Κύριε Κατσότη. Η μία πλευρά είναι αυτή, η επιτυχία της αστυνομίας σε αυτή την οργάνωση, τέλος πάντων, που είδαμε χθες. Η άλλη πλευρά όμως είναι ότι πίσω από αυτές τις οργανώσεις, οι οποίες οργανώνουν, αν θέλετε, δραστηριότητες τέτοιες οι οποίες καταφέρονται ενάντια στο λαϊκό κίνημα, δίνει τη δυνατότητα στις κυβερνήσεις να παίρνουν μέτρα καταστολής, μέτρα σαν αυτά του ποινικού κώδικα, όπου κάτω από το θέμα της εγκληματικής οργάνωσης ψηφίζουν ιδιώνυμα, όπως για παράδειγμα ποινικοποιούν τους αγώνες των εργαζομένων ενάντια στους πληστηριασμούς. Αυτό έχει γίνει ιδιώνυμο έγκλημα. Λέω ότι πίσω από αυτό υπάρχουν δυστυχώς και οι πολιτικές οι οποίες ακολουθούνται και έχουν σαν στόχο το λαϊκό κίνημα. Μάλιστα. Αυτό δεν πρέπει να ξεχνιέται. Κύριε Κατσότη, εσείς θέσατε και ένα άλλο θέμα, ότι με προμετωπίδα αυτό ή τέλος πάντων στο προσκήνιο αυτές τις επιχειρήσεις κρύβονται, υποκρύπτονται και άλλα πολιτικά εφαλτήρια. Γιατί το λέτε αυτό? Γιατί είναι γνωστό ότι εδώ και χρόνια αυτές οι δυνάμεις που, αν θέλετε, έχουν αυτές τις δραστηριότητες υπηρετούν μια συγκεκριμένη πολιτική να χτυπήσει το λαϊκό κίνημα. Για παράδειγμα, οι καταλήψεις. Υπάρχουν καταλήψεις και καταλήψεις. Εδώ και πολλά χρόνια το φοιτητικό κίνημα, το λαϊκό κίνημα, αξιοποιεί αυτή τη μορφή πάλης, να το πούμε έτσι, για να μπορέσει να δώσει ένα πιο δυνατό μήνυμα ενάντια σε μια, αν θέλετε, πολιτική που ακολουθείται την εκάστοτε περίοδο. Δεν αναφέρεστε σε ρήψη Μολότοφ. Ακούστε. Όχι. Υπάρχει το νομικό πλαίσιο. Μάλιστα. Όπως είναι η προκατοχή, για παράδειγμα, υπάρχει το νομικό πλαίσιο και για τις Μολότοφ. Δεν χρειάζεται να γίνει ιδιώνυμο. Ή όπως βέβαια λέμε τώρα για τις καταλήψεις. Υπάρχουν κατάληψη η οποία την κάνει η συλλογικότητα για ένα μήνυμα, για να εκφράσει, να το πω έτσι, ένα αίτημα, και υπάρχει και κατάληψη από αυτές τις δυνάμεις για άλλα ζητήματα. Για να διακίνηση ναρκωτικών, για άλλα πράγματα. Βεβαίως, και εδώ πάλι υπάρχει το νομικό πλαίσιο που μπορεί πράγματι αυτό το ζήτημα να αντιμετωπιστεί. Όμως, λέω ότι και το θέμα αυτό των καταλήψεων έχει σαν σκοπό να χτυπηθούν μορφές πάλης που αξιοποιεί το ίδιο το λαϊκό κίνημα. Κάτι τέτοιο ως ΚΚΕ, εμείς βεβαίως και το αποκαλύπτουμε, αλλά και βεβαίως συμφωνούμε ότι το φοιτητικό κίνημα θα πρέπει να παίρνει όλα τα μέτρα, όπως το λαϊκό κίνημα, να προστατεύει, να περιφορεί τις συνειδητοποιήσεις του, τα αιτήματά του και να εμποδίζει κάθε έναν ο οποίος θέλει να χτυπήσει ακριβώς το λαϊκό κίνημα, να τρομοκρατήσει, να δώσει τη δυνατότητα στις κυβερνήσεις να πάρουν αποφάσεις ενάντια στο ίδιο το λαϊκό κίνημα. Πάμε λίγο στον κύριο Κατσότη, γιατί θέλω, κύριο Κατσότη, να δούμε. Όταν το ΚΚΕ λέει να πάμε να βοηθήσουμε, βεβαίως έχουν βάλει πλάτη οι κάτοικοι στα νησιά μας, στο Ανατολικό Αιγαίο, στη Λέσβο, στη Χίο, στη Σάμο και στα υπόλοιπα νησιά. Βάζουν πλάτη, γιατί δεν είναι όλοι εναντίον της προώθησης μεταναστών, ιδίως παιδιών και γυναικών προς τα ενδότερα της χώρας. Δεν μένουμε στις γραφικότητες. Πώς θα διαχειριστούμε ένα μεγάλο πλήθος ανθρώπων που έχουν βρεθεί στα νησιά αυτή την περίοδο? Που καταρχήν θα πρέπει να πούμε ποιος φταίει για το μεγάλο πλήθος των μεταναστών και των προσφύγων. Νομίζω είναι γνωστό. Λοιπόν, είναι γνωστό. Ωστόσο όμως πρέπει ο κόσμος να καταλάβει, ο λαός μας, ότι οι κυβερνήσεις αυτές που σήμερα διαχειρίζονται αυτό το προσφυγικό ζήτημα είναι αυτές που συμμετέχουν στη δημιουργία του. Μέσα από την εμπλοκή στους πολέμους, μέσα από τις επεμβάσεις και με όλα αυτά που βλέπουμε να γίνονται ανά τον κόσμο. Είναι λοιπόν ένα ζήτημα είναι αυτό, ότι το προσφυγικό το δημιουργούν αυτές οι κυβερνήσεις, οι οποίες υπηρετούν τους σχεδιασμούς των αστικών τάξεων των χωρών αυτών που εμπλέκονται. Δεύτερο, πώς διαχειρίζεται σήμερα την κατάσταση η κυβέρνηση, όπως και η προηγούμενη? Ένα τραγικό λάθος ήταν η συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας. Και είχε σαν αποτέλεσμα το διπλό εγκλωβισμό των μεταναστών και προσφύγων στη χώρα μας. Έδωσε δηλαδή τη δυνατότητα στην τουρκική πολιτική να ανοίγει και να κλείνει τη στρόφιγγα. Αυτή είναι η ουσία του ζητήματος. Αυτό είναι ένα τραγικό λάθος. Θα πρέπει λοιπόν εδώ αυτή η συμφωνία να μην γίνει αποδεκτή. Γιατί αυτό δημιουργεί το πρόβλημα. Άμεσα θα πρέπει να κλείσουν τα hot spot. Να μεταφερθούν οι πρόσφυγες, οι μετανάστες από τα νησιά και τον Εύρο σε ανοιχτά κέντρα φιλοξενίας, σε ξενοδοχεία, διαμερίσματα κτλ. Πόσα, κύριε Κατσότη, αυτό είναι το όλοι θέμα.
Πόσοι, και πώς θα συγκριστούν οι άνθρωποι. Και εκεί θα παραμείνουν, ναι, σε ανοιχτά κέντρα φιλοξενίας, αλλά και στην ενδοχώρα. Μάλιστα. Μα πρέπει άμεσα να μπορεί ο κόσμος αυτός να απεγκλωβιστεί από εκεί και βεβαίως να ανασάνουν και ήδη οι κάτοικοι αυτών των περιοχών. Δεν μπορεί να είναι σήμερα στα νησιά ένας τέτοιος πληθυσμός προσφύγων και μεταναστών. Θα πρέπει να μεταφερθούν, όπως είπαμε, σε ανοιχτά κέντρα φιλοξενίας. Εμείς είμαστε αντίθετοι με αυτά τα κέντρα φυλακές, είτε τα hot spot, είτε αυτά που λέει τώρα η κυβέρνηση να δημιουργήσει. Δεν είναι εγκληματίες όλοι αυτοί που έρχονται εδώ, δεν έχουν κάνει κανένα έγκλημα, δεν κατηγορούνται για κανένα έγκλημα και πιστεύω ότι δεν πρέπει να μπουν φυλακοί. Είναι αυτή η λύση που πρέπει να δοθεί άμεσα, να επανενωθούν οι οικογένειες, να γίνεται γρήγορη διαδικασία για να δοθούν στους πρόσφυγες τα χαρτιά για να πάνε στις χώρες που θέλουν να πάνε. Κανείς δεν θέλει να μείνει στη χώρα μας. Όμως εμείς τους κρατάμε εδώ κλεισμένους, φυλακισμένους, όμοιρους. Άρα λοιπόν πρέπει εδώ να πάρουμε τέτοια μέτρα. Η συμφωνία των Πρεσπών έχει προχωρήσει, έχει υλοποιηθεί ένα σκέλος, το ΝΑΤΟ ήδη έχει πατήσει πόδι. Ναι. Κάνει οι σχεδιασμοί των, συνολικά του ΝΑΤΟ, των Αμερικάνων, των Γερμανών να βάλουν εμπόδια στη Ρωσία, προχωρά. Ένα άλλο σκέλος, επειδή οι Γάλλοι δεν βρήκαν τα συμφέροντά τους, δεν προχώρησαν, να το πω έτσι, μέσα από αυτή τη συμφωνία, γι' αυτό και βάλαν βέτο. Σας ευχαριστώ. Στα Σκόπια να μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι η μεγάλη